μου, καλώς ήρθες στο Root Catch Up. Τι είναι το Root Catch Up, θα μου πεις και εσύ, εύλογο το ερώτημα. Το Root Catch Up αποφασίσαμε να είναι ένας τρόπος επικοινωνίας. Είναι ένας τρόπος να δείξουμε στον κόσμο που βλέπει το Root Catch Up να δείξουμε πράγματα τα οποία εμείς θεωρούμε άξια να δει και άξια να μάθει. Ένα από αυτά τα πράγματα λοιπόν είσαι εσύ. Είσαι εσύ για την προσωπική σου ιστορία, για αυτό που πρεσβεύεις και για πράγματα τα οποία θεωρώ ότι έχουμε κοινά. Είμαστε στο εστιατόριο Μάκρης, φαντάζομαι το ξέρεις. Κάτι έχω ακούσει. Κάτι έχεις ακούσει, Και καλώς ήρθες στο εστιατόριό σου, λοιπόν. Καλώς βρήκες στο εστιατόριο μου. Σε καλωσορίζουμε στο εστιατόριό σου. Σε καλωσορίζουμε στο εστιατόριό σου. Ένας φανταστικός χώρος. Καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας διέθεσες στο χώρο. Γιατί δεν θα μπορούσε να υπάρχει ωραιότερο σημείο αυτό να κάνουμε όλη αυτή τη δουλειά. Είναι φανταστικό. Και ας μιλήσουμε με πράγματα που απασχολούν το ευρύ κοινό, γιατί πρέπει να μάθει την αλήθεια. Πότε παραγγέλνουμε σουβλάκια? Σουβλάκια παραγγέλνουμε κάθε βράδυ. Έτσι, βέβαια. Το τζικάκι, κανονικά δεν κόβουμε κάτι. Όλο. Δεν το παίζουμε fine dining. Όχι. Fine dining μόνο εδώ. Μόνο εδώ, στο τραπέζι, μετά το τραπέζι. Μόνο στο τραπέζι. Να σε ρωτήσω, Πέτρο. Θέλω να μου πεις, πριν πάμε στα δικά μας που έχουμε συζητήσει πολλές φορές κατηδίαν, πώς είναι να μαθαίνεις ότι βραβεύτηκες με Αστέρι Μισελέν, που νομίζω είναι η υψηλότερη βράβευση για έναν. Είναι το Όσκαρ της μαγειρικής. Πώς είναι το συναίσθημα αυτό? Εξαρτάται πώς είσαι σαν χαρακτήρας και πώς το αντιλαμβάνεσαι. Σωστό. Εμένα, όπως με ξέρεις, δεν έκανε κάποια διαφορά. Προφανώς επαγγελματικά κερδίζεις σε αρκετά πράγματα. Αλλάζει η εικόνα σου, αλλάζει το marketing, αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Αλλά σε προσωπικό επίπεδο δεν άλλαξε τίποτα. Αλλά ο Πέτρος παρέμεινε ίδιος. Ο Πέτρος, η οικογένεια του Πέτρου, οι φίλοι του Πέτρου. Δεν τον ξέρουμε τόσα χρόνια, είναι όλο ίδιος. Απλά κουβαλάει και ένα αστέρι από πάνω. Και σε λίγο θα κουβαλάει κι άλλο. Εγώ είμαι σίγουρος. Δεν πρέπει να αλλάζει ένα αστέρι τον άνθρωπο και γενικότερα το επάγγελμά του. Άλλο το τεχνικό κομμάτι και το ψυχολογικό και το τι κάνει και τη δύναμη που βαλάει μέσα στη δουλειά του, τι ονειρεύεται. Και άλλο όλο το υπόλοιπο. Το υπόλοιπο παραμένει και είναι αυτό που πρέπει να είναι. Είναι ανθρώπινο. Ανθρώπινο. Μεγάλη κουβέντα. Μεγάλη κουβέντα. Μέσα σε όλα τα πράγματα που ήθελα να συζητήσουμε, θυμάσαι πως το είχα πει κιόλας όταν συναντηθήκαμε, ότι ένα κομμάτι το οποίο εμένα με απασχολεί πάρα πολύ είναι το κομμάτι της αισθητικής. Και όταν λέμε αισθητική, δεν αναφερόμαστε μόνο στο τι είναι όμορφο, τι είναι άσχημο. Μιλάμε στο πώς ζει ο καθένας στη ζωή του. Πώς τη διάγει, που λέγαμε κάποτε. Γι' αυτό έχω ετοιμάσει και ερωτήσεις. Έχω έρθει έτοιμος, διαβασμένος. Λοιπόν, το γυαλί πρεσβειοποίησης είναι δίπλα. Το γυαλί μου πρεσβειοποίησης δεν μπορώ να τα φοράω. Έλα, θείο. Λοιπόν, αυτό θα παίξει τα παιδιά. Ναι. Όποτε, φίλε. Εμένα βρήκες. Θα δεις. Λοιπόν, ένα πολύ βασικό ερώτημα είναι εξής. Όταν τέθηκε το ερώτημα, ωραία, θα κάνεις με καλεσμένους. Ποιοι θα είναι αυτοί οι καλεσμένοι, θα είναι κομμωτές? Λέω, όχι, δεν θα είναι μόνο κομμωτές. Θα είναι και άνθρωποι οι οποίοι έχουν να πούν κάτι. Με αποτέλεσμα, εγώ η πρώτη μου ερώτηση που μου ήρθε στο μυαλό όταν σκέφτηκα εσένα είναι τι κοινό πιστεύεις ότι μπορεί να έχει η γαστρονομία, η υψηλή γαστρονομία, με την ομορφιά? Πάρα πολλά κοινά. Γιατί σε αυτό το επίπεδο μαγειρικής γαστρονομίας, η αισθητική και η ομορφιά είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Γιατί για να σου διαθέσει κάποιος ένα πολύ μεγάλο ποσό, θα πρέπει κάτι να του δώσει. Πέρα από το γευστικό κομμάτι, προφανώς. Το φαγητό κρίνουμε. Πρέπει να δώσει μια αισθητική η οποία πρέπει να είναι πολύ καλύτερη από κάποιο άλλο εστιατόριο. Τρως με τα μάτια. Τρως με τα μάτια. Είναι αυτό που λέω πολλές φορές και στις ομάδες, είναι φτιάξτε εντυπωσιακά μαλλιά. Είναι μια εικόνα, πρέπει να φτιάξει το προϊόν. Σωστό. Άρα η αισθητική έχει να κάνει και με το πώς παρουσιάζει το προϊόν σου. Ακριβώς. Όχι μόνο το ποιος είσαι και τι. Όλοι άλλωστε πουλάμε κάτι. Έχουμε το ίδιο πράγμα. Όλοι προσπαθούμε να πουλήσουμε κάτι. Άρα πρέπει να το πουλήσουμε πολύ όμορφα το πιάτα. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Πώς γνωριστήκατε εσείς οι δύο? Το κούρεψες? Ναι.
Έφαγες, πώς έγινε? Νομίζω έφαγε πρώτα. Δεν είμαι σίγουρος, δεν μπορώ να θυμηθώ. Το πώς γνωριστήκαμε. Εγώ το θυμάμαι. Σίγουρα κορευόμασταν και τρώγαμε. Κάναμε αυτό το τέτοιο ταραβέρι. Λοιπόν, θα σου πω μια ιστορία. Ο Πέτρος επειδή ήταν τρομερά ανήσυχος πάντα, γιατί ο στόχος του ήταν αυτό που ζούμε εδώ, σε ένα εστιατόριο που δούλευε, το οποίο το έχει ένας πολύ καλός μου φίλος, κάποια βράδια από μόνος του καθόταν και έφτιαχνε κάποια πιάτα σε επίπεδο fine dining, ενώ το εστιατόριο δεν ήταν fine dining, και έλεγε στο αφεντικό, φώναξε τους φίλους σου να έρθουν να δοκιμάσουν να κάνουν μια βραδιά τέτοιου τύπου. Και θυμάμαι ένα πιάτο που είχε φτιάξει, ήταν σαν να έλεπες ένα αυγό μάτι και ήταν το λευκό ήταν μάγκο. Καρύδα το λευκό, μάγκο το ίδιο. Ναι, καρύδα το λευκό, από το αυγό το μάτι και μάγκο ήταν ο κρόκος. Δηλαδή μοιάζει αυγό, αλλά ήταν γλυκό. Ήταν ολόιδιο, αλλά ήταν φανταστικό. Ξεκινάμε αυτό. Και το σερβίραμε σε ένα τηγανάκι. Σε ένα τηγανάκι, ναι. Κάναμε τα pancakes το πρωί. Άρα έτσι ξεκίνησε αυτή η φιλική σχέση. Έτσι γνωριστήκαμε. Και μετά ξεκίνησε να έρχεται στο κομμωτήριο να κουρευτεί. Ναι. Δεν το αφήσαμε και πολλά. Με στρέσαρε πολύ σε αυτό το κομμωτήριο. Και είχε έρθει για ποτό και του λέω κάτσε να σου βγάλω κάτι. Να δεις μια ιδέα που έχω. Και δεν το περίμενα γιατί σου λέει τώρα τηγανιτό αυγό, τι θα φάω, τηγανιτό αυγό. Ναι. Φάω, δοκίμασα, θα δούμε. Ήταν πραγματικά εμπειρία η οποία έχετε κάτι μπροστά στο οποίο δεν καταλαβαίνεις τι είναι, αλλά είναι αποκάλυψη. Είναι φανταστική αποκάλυψη. Μάλιστα. Πέτρο μου, να σε ρωτήσω κάτι. Δεν βλέπει, ρε παιδί. Δεν βλέπω. Πάντα. Πάρ' το γυαλί, μην τρέπεσαι. Ναι. Εμείς τα φοράμε. Πάρ' το γυαλί, παιδί. Επειδή νιώθω ότι ένα χαρακτηριστικό και του δικού μου επαγγέλματος αλλά και του δικού σου επαγγέλματος είναι το τελικό συναίσθημα. Δηλαδή αυτό το οποίο θα νιώσει ο κόσμος την ώρα που θα έρθει το πιάτο, θα γευθεί το πιάτο, την ώρα που θα τελειώσουμε εμείς τα μαλλιά και θα παρουσιάσουμε την τελική εικόνα. Ο κόσμος, πιστεύεις, αγοράζει το προϊόν ή αγοράζει το πώς τον κάνεις να νιώσει εκείνη τη στιγμή? Ξεκάθαρα το συναίσθημα. Συναίσθημα. Σε αυτό το επίπεδο είναι συναίσθημα. Ναι. Και αυτή η διαφορά βασική τη δική σου δουλειά και τη δική μου δουλειά. Δεν κάνουμε ένα απλό επάγγελμα το οποίο είναι κάτι καθημερινό που δεν τον νοιάζει κάποιον το αποτέλεσμα. Αποσκοπούμε στο να κάνουμε τους ανθρώπους να νιώσουν ένα συναίσθημα όταν κουρεύονται ή όταν τρώνε. Να νιώσουν όμορφα. Να νιώσουν όμορφα, να νιώσουν όμορφοι. Αγοράζουν τη διαδικασία, αγοράζουν το τελικό αποτέλεσμα, αγοράζουν το τι νιώθεις εσύ και πώς το παίρνεις μέσα από τη δουλειά σου. Σωστό. Είχα διαβάσει κάποτε μια κουβέντα ενός πολύ διάσημου συνάδελφού σου που έχει πει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό σε επαγγελματικό επίπεδο. Δεν αναφέρομαι μόνο στους μάγειρες παύλα σεφ, αναφέρομαι και στη δική μου δουλειά ότι ένα κομμάτι του προϊόντος που εμείς προσδίδουμε στον κόσμο έχει να κάνει με το ποιοι είμαστε εμείς, με τα βιώματά μας, να εξηγήσουμε στον κόσμο πράγματα για τον εαυτό μας, για τις ιστορίες μας, τι μας αρέσει, τι μας αρέσει ενδεχομένως, τι μουσική ακούμε, όλα αυτά φτιάχνουν τον Βασίλη, φτιάχνουν τον Πέτρο και αυτό βγαίνει στο πιάτο, βγαίνει στα μαλλιά. Ξεκάθαρα συμβαίνει αυτό και αυτό έχει σημασία, αυτό αγοράζει και ο κόσμος. Ναι. Αυτό θέλει να δει από σένα και από μένα. Θέλει να δει και κάποια πράγματα του εαυτού μας. Τι βιώσαμε, ποιες είναι οι σκέψεις μας, τι μας αρέσει εμάς και να μας γνωρίσουν στην τελική. Γιατί όπως ξέρεις πάρα πολύ καλά, θέλουν και εμένα και εσένα να μας μιλήσουν, να μας γνωρίσουν. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Να δουν ποιος είναι ο ήρωας, τι κρύβεται πίσω από την ιστορία. Η αλήθεια, ξέρεις, πολλές φορές ο κόσμος μας βλέπει και μας φαντάζεται ότι είμαστε κάτι εξωπραγματικό. Γιατί λέει, ο Πέτρος, ο οποίος διαχειρίζεται αυτό το φανταστικό εστιατόριο, άρα πρέπει να είναι κάτι μοναδικό στο είδος του. Ενώ ο Πέτρος τελικά είναι ένας πολύ απλός άνθρωπος, με πολύ όρεξη, πώς να το πω, με φοβερή προοπτική για το μέλλον του και για τη δουλειά του και είναι ένας οικογενειάρχης. Ένας οικογενειάρχης με δύο παιδάκια. Οπότε ένας άνθρωπος σαν όλους τους άλλους, απλά μέσα από τη δουλειά του θέλει να έχει μια ανησυχία, θέλει να εκφραστεί. Αυτό. Καλλιτέχνης δηλαδή.
Είναι καλλιτεχνικό επάγγελμα η γαστρονομία. Σίγουρα. Η γαστρονομία είναι. Ο Πέτρος είναι καλλιτέχνης. Είναι. Είναι πολύ καλλιτέχνης. Θα το αφήσω πάνω σου. Εγώ που το έχω ζήσει είναι σίγουρα καλλιτέχνης. Αλήθεια, εάν δεις καταρχήν τι ετοιμάζει, τι έρχεται στο Μάκρη αυτό τον καιρό, θα σοκαριστείς. Έχω μια άλλη ερώτηση που μπορώ να κάνω και εγώ. Βεβαίως, εννοείται. Ευχαριστώ. Ακούγεται στα μικρόφωνα. Ναι. Ναι, έχω βρει. Λοιπόν, έχω την αίσθηση, πώς να ξέρω πολλά, ότι θυμίζει λίγο στρατό όσο αφορά την ιεραρχία. Είναι λίγο έτσι η κατάσταση με τους σεφ. Ισχύει. Υπάρχει πειθαρχία. Γενικός και ειδικός ή εδώ πώς είναι, ας πούμε, είναι έτσι. Είσαστε δηλαδή τύπου στρατός. Κομμάτο. Είμαστε. Εγώ πιστεύω στην πειθαρχία, άρα είμαι ένας άνθρωπος που έχω αυτή την αντίληψη, έχω αυτή τη φιλοσοφία. Υπάρχουν θέσεις, υπάρχουν ιεραρχίες. Είμαστε σαν στρατός, αλλά όχι με την κακή έννοια του στρατού, ότι πρέπει να πιέζεις κάποιον στα ωριά του. Που συμβαίνει Συμβαίνει από την ίδια τη δουλειά. Ναι. Συμβαίνει από την ίδια δουλειά. Δεν είμαστε στο στρατό στο κομμάτι το επικοινωνιακό, το πώς εκφραζόμαστε με τον άλλον και το τι ζητάμε από τον άλλον. Σε αυτό το κομμάτι προσπαθούμε να είμαστε πιο πολύ φίλοι και οικογένεια. Πολύ δηλαδή να τους βάλεις 10 κάμψεις άμα κάνουν ένα λάθος. Εντάξει, σιγά. Λίγες είπες. Δεν πιάνεται. Ή στο υπόγειο να τους μαστιγώνει, είναι και αυτό. Για αυτά δεν είναι άξια προς συζήτηση. Μιλάμε για σοβαρά πράγματα. Περάστε σοβαρές ερωτήσεις. Συνεχίζουμε με σοβαρές ερωτήσεις. Λοιπόν, Πέτρο μου, κάθε πιάτο που παρουσιάζεις έχει μια συγκεκριμένη εικόνα, πολύ συγκεκριμένη. Νομίζω ότι το γεγονός ότι όλα τα πιάτα βγαίνουν ολόιδια είναι χαρακτηριστικό της δουλειάς σου. Σαφέστατα, Λοιπόν, εγώ ξέρεις τι θα ήθελα να σε ρωτήσω. Αυτή η εικόνα έχει μια αισθητική πάνω. Okay. Η αισθητική αυτή που βγάζει στα πιάτα σου ή ας πούμε η αισθητική που βγάζω εγώ στα δικά μου τα μαλλιά, είναι κάτι το οποίο διδάσκεται, μαθαίνεται ή είναι κάτι που το έχεις μέσα σου? Νομίζω ότι ξεκινάει από μέσα σου. Γιατί με τα χρόνια αλλάζει και εσύ ο ίδιος. Εγώ σίγουρα δεν είμαι ο ίδιος σεφ και ο ίδιος άνθρωπος. Έχω εξελιχθεί, έχω πάρει εικόνες, σκέφτομαι καινούργια πράγματα. Άρα η αισθητική που είχα πριν 10 χρόνια με την αισθητική που έχω τώρα δεν έχει καμία σχέση. Θα σου πω και κάτι που συζητάμε μέσα στο εστιατόριο, ότι όταν άνοιξαμε το εστιατόριο πριν 2,5 χρόνια με το τώρα, είμαι διαφορετικό σεφ. Έχω διαφορετικά πιάτα. Έχουν εξελιχθεί και η αισθητική μου και το όραμά μου και ό,τι ενέργεια δίνω πάνω στο φαγητό και στο εστιατόριο. Άρα σίγουρα ξεκινάει από μέσα σου, αλλά το διδάσκεις τον εαυτό σου και εξελίσσεις τον εαυτό σου και πειραματίζεσαι με τον εαυτό σου. Πάρα πολύ ωραία κουβέντα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Να εξελίσσεις τον εαυτό σου πάνω στο κομμάτι της αισθητικής. Ναι. Ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα των fine dining εστιατορίων είναι σαφέστατα και το κόστος που θα κληθεί να πληρώσει ένας πελάτης. Γι' αυτό καλώς και θεωρώ ότι ανήκουν στην κατηγορία luxury experience. Σωστά, πολύ σωστά. Το luxury έχει να κάνει με το κόστος, με την τιμή και με την εμπειρία αυτή καθ' αυτή. Και επίσης έχουν υπάρξει στιγμές που να πεις αυτό τώρα είναι μια φανταστική εμπειρία που δίνουμε. Ξεκινάω αντίστροφα με τελευταία σου ερώτηση. Έχει υπάρξει. Αλλά όπως καταλαβαίνεις, αυτό το επίπεδο για να πας ακόμα πιο ψηλά πρέπει κάθε μέρα να αμφισβητείς τον εαυτό σου. Οπότε, αυτό. Αμφισβητείς τη δουλειά σου, αμφισβητείς το τι έκανες σήμερα, για να μπορέσεις να το κάνεις καλύτερα αύριο. Οπότε, ναι, έχουν υπάρξει στιγμές που είπα είμαστε καλά, αλλά την αμέσως επόμενη στιγμή άλλαξα άποψη και λέω πάμε λίγο καλύτερα. Χρειάζεσαι κάτι καινούριο, κάτι άλλο βασικά. Όχι καινούριο, κάτι άλλο. Ναι, θες κάτι άλλο, θες κάτι παραπάνω. Αυτό, παραπάνω. Για να ξεπεράσεις και τον εαυτό σου και τον ανταγωνισμό. Γιατί ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος. Τώρα στο luxury κομμάτι, η τιμή δεν θα το σχολιάσω, γιατί όταν θες να έχεις την καλύτερη ύλη, αναγκαστικά αγοράζεις ακριβά και πουλάς ακριβά. Άρα δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Είναι ταυτόσιμα. Το luxury με την τιμή είναι λίγο ταυτόσιμο. Και επίσης γι' αυτό είναι luxury, γιατί δεν μπορούν να το έχουν όλοι. Σωστό. Ήταν στα σούπερ μάρκετ. Σωστό. Πέτρο, εμείς σαν μότο του μαγαζιού έχουμε μία κουβέντα που λέμε Your hair as a ritual.
Για έναν σεφ σε αυτό το επίπεδο, τι σημαίνει ritual, θέλω να μου πεις? Ritual, καταρχάς ξεκινάει το ritual από το τι κάνω εγώ. Δηλαδή το πώς στείνω τον εξοπλισμό μου, το πού στέκομαι, πώς δίνομαι, αν λείπει το στυλό μου από το pocket μου και άλλα τέτοια. Όλες οι λεπτομέρειες. Άρα οι λεπτομέρειες ξεκινάνε πρώτα από μένα και το μαγαζί, πώς στείνεται κλπ. Τώρα στο κομμάτι το γαστρονομικό, όπως λες και εσύ, εγώ θα βάλω το hair, οπότε θα βάλω your food, is a ritual. Οπότε ξεκινάει από το με ποιον θα συνεργαστώ, πού θα βρω την πρώτη ύλη. Γιατί θες ένα εξαιρετικό προϊόν, δεν θες ένα κοινό προϊόν. Σωστά. Μετά στην επεξεργασία, το πώς θα το επεξεργαστώ για να είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο. Τέλος, με όλα αυτά που έχουμε συζητήσει, είναι και η παρουσίαση, το τελικό προϊόν. Το τι θα σου παρουσιάσω, πώς θα σου παρουσιάσω. Οπότε όλη αυτή η διαδικασία είναι το ritual. Και να σε ρωτήσω, μου έχεις πει, απλά εγώ δεν ξέρω πώς το λέτε εσείς στα αστρονομικά στέκια, ότι για την πρώτη ύλη σε πολλά πράγματα έχεις δικό σου χωράφι, να το πω πώς το λέτε. Κτήμα. Ναι, μπράβο. Κτήμα. Είδες. Κτήμα. Και τι έχει αυτό το κτήμα μέσα? Έχουμε και κοτούλες πλέον, πέρα από τα ελαιόδεντρα. Παράγουμε το δικό μας λάδι, παράγουμε τα δικά μας αυγά, όλα τα λουλούδια και τα λαχανικά. Που χρησιμοποιείς εδώ στα εστιατόρια. Ακριβώς. Είναι όλα δικά σου. Είναι δικά μου. Αυτό ξεκίνησε από πολύ παλιά, σχεδόν 20 χρόνια που το έχει χτίσει ο πατέρας μου και η μητέρα μου. Ο μπαμπάς με την μαμά μαζί. Εμείς έχουμε μάθει έτσι. Δηλαδή, ποτέ δεν αγοράσαμε ελαιόλαδο, ποτέ δεν αγοράσαμε μαρούλια, κρεμμύδια, πατάτες, όλα τα ζεζαβατικά. Δεν έχουμε πάει σε λαϊκή. Οπότε έχει ντομάτα που μυρίζει ντομάτα εσύ. Σωστά. Για να καταλάβω, άκου τώρα. Ήταν τρόπος ζωής. Τρέλα. Ήταν ανάγκη. Αυτοί οι άνθρωποι έτσι έχουν μεγαλώσει. Εγώ έτσι έχω μεγαλώσει με τον παππού μου στα κτήματα. Οπότε ήταν ο τρόπος ζωής μας. Απλά προσπάθησα και τελικά τα κατάφερα να το φέρω και στο fine dining, σε εστιατόριο. Μα δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο ωραία ιστορία από αυτή. Θα πας καλή πρώτη ύλη. Ξεχωρίζει κιόλας και γίνομαι γνωστός και κάνει τη διαφορά σχέση με τον ανταγωνισμό του. Ότι δίνεις πολύ μεγάλο effort, πολύ μεγάλη δύναμη στο να παράγεις δικά σου προϊόντα. Δεν είναι εύκολο. Θέλει πάρα πολύ δουλειά. Το ξέρεις ότι κάθε φορά που μιλάς για τον μπαμπά και τη μαμά λάμπεις ολόκληρος, το ξέρεις? Είμαστε δεμένη οικογένεια. Δηλαδή τον ξέρω. Ναι. Τους έχει... Το αγαπώ πολύ. Τους έχει πολύ ψηλή. Τα έχουν στηρίξει πολύ. Τέλεια. Φανταστικό. Έλα για μας. Άντε, γεια σας. Είναι ωραίο αυτό. Ασύρτικο. Ακριβώς. Σαντορίνη. Πέτρο, να σε ρωτήσω. Βλέπεις τους πελάτες που μπαίνουν μέσα στο μαγαζί. Υπάρχει κόσμος που με το που τον βλέπεις θα πεις αυτός ο άνθρωπος έχει γούστο. Μπορεί να καταλάβει τι κάνω. Και υπάρχει και το αντίστροφο. Φυσικά. Όπως εμάς, ας πούμε, που υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, Υπάρχει αρκετός κόσμος ο οποίος έρχεται να πληρώσει τα χρήματα που εμείς ζητάμε και εντουσιάζει να μην πάρει αυτό το οποίο εμείς δίνουμε. Θέλει κάτι δικό του, πιο ήρεμο, πιο... Φυσικά και συμβαίνει. Εσύ το καταλαβαίνεις πάρα πολύ καλά αυτό. Είναι χαρακτηριστικό της δουλειάς σου. Αλλά και σε εμάς. Η αισθητική για μένα στον άλλον, όταν τον βλέπεις, δεν είναι το too much. Δηλαδή, δεν θέλω να πιστέψει ο κόσμος ότι στεκόμαστε στο ότι φοράει κάτι ακριβό. Όχι. Είναι η αισθητική του. Δηλαδή, μπορεί να φοράει ένα πολύ απλό παντελόνι, ένα πολύ απλό πουκάμισο. Και ο τρόπος που είναι συντερωμένος, ο τρόπος που στέκεται, ο τρόπος που η άβρα του λίγο τον βλέπεις ότι είναι ήρεμος, ξένιαστος, λες ότι έχει αισθητική. Οπότε πιστεύεις ότι αυτός είναι ο άνθρωπος που θα σε καταλάβει. Σου έχει τύχει να βρεις, έτσι, ας πούμε, να έρθει ένα ζευγάρι εδώ στο μαγαζί και επειδή βλέπεις ότι υπάρχει αυτό το connection με την αισθητική σου, με το γούστο σου, με τη δουλειά σου, να θες να κάνεις το κάτι παραπάνω, όχι τόσο για να τις ευχαριστήσεις, επειδή θες να μπεις εσύ σε αυτόν τον αγώνα, ότι δείτε και αυτό. Βέβαια. Σου τύχει. Βέβαια. Μαζί σου καταρχάς. Εμείς εδώ το έχουμε κάνει playground. Μαζί σου. Φυσικά, όταν βλέπεις ότι ο άλλος καταλαβαίνει το τι είσαι, καταλαβαίνει τη δουλειά σου, την αναγνωρίζει και θέλει λίγο να δει και κάτι παραπάνω, να δει και εσένα και τα όρια σου,
Και ένα πιάτο διαφορετικό και ένα πιάτο περίμενε μισή ώρα να σου ετοιμάσω κάτι και κάτσα να σου φέρω κάτι. Το έβγαλα πρώτη φορά για σένα. Οπότε προφανώς σε τριγκάρει λίγο αυτή η επικοινωνία. Και είναι ένα θέμα επικοινωνίας, έτσι. Εννοείται. Να σημειωθεί, ήρθαμε 9,5 ώρα το βράδυ εδώ και φύγαμε 2 ώρα τα ξημερώματα. Τρώγατε 4 ώρες. Να σημειωθεί, έχω και το μήνυμά του να το δείξω, ότι θα ερχόταν για ένα χαλαρό ποτάκι στο μπαρ. Εγώ έχω μια άλλη ερώτηση. Είμαι εντελώς. Δηλαδή δεν κάνω δεν το έχω με την αισθητική του φαγητού. Το τι θα φάω. Δηλαδή δεν τρώω ψάρια. Δεν τρώω το ένα, δεν τρώω το άλλο. Τρώω πολύ. Ψάρι είναι λαχτάρα, να ξέρεις, θέλει προσοχή. Μην το δεις στον ύπνο σου. Μπορώ να εκπαιδευτώ σε αυτό το πράγμα, να μην είμαι βλάχος. Και γιατί η βλάχη μια χαρά είναι. Αλλά θέλω να πω. Κοιτάξτε, εκπαιδευτείς εδώ μέσα καταρχήν αν έρθεις. Η γεύση, ή εσύ τι έχεις καταλάβει, κι αν το ξέρεις. Γιατί αυτό με απασχολεί. Βρίσκομαι λόγω, τέλος πάντων, δουλειάς και σε διάφορο. Πάω και σε ωραία εστιατόρια με σεφ και δεν τρώω το 70%. Και ντρέπομαι. Αυτό εκπαιδεύεται ή θα το πάω έτσι? Δεν νομίζω ότι εκπαιδεύεται. Αλλά αυτό που έχω συναντήσει εγώ, είτε με καλεσμένους μου, είτε με φίλους μου, είτε με την οικογένειά μου, είναι ότι πολλές φορές δεν έχουν φάει με το σωστό τρόπο κάτι. Δεν έχουν φάει ένα ψάρι με κάποια συγκεκριμένα υλικά που θα τους κάνει εντύπωση. Θα σου αναφέρω κάποια πιάτα. Έχει σούπα με τα μανιτάρια που έχω στο μενού. Και το παιδί μου το ίδιο δεν τρώει μανιτάρια. Και ο πατέρα δεν τρώει μανιτάρια. Αλλά όταν δοκιμάσαν αυτή τη σούπα, τους άρεσε. Και αντίστοιχα, πολλοί πελάτες που λένε ότι δεν θέλω να φάω ψάρι, δεν θέλω να φάω κάτι άλλο. Και όταν τους δίνεις και μια άλλη οπτική του υλικού και μια άλλη γεύση, ας πούμε. Το ψάρι με έναν άλλο τρόπο. Ναι, με άλλο τρόπο. Εγώ, αν έρθω και σου ζητήσω φιλέτο, είσαι στην κουζίνα. Είσαι μέσα, έτσι. Και μάθεις ότι κάποιος πελάτης ζήτησε το φιλέτο καλοψημένο. Ναι. Εντάξει, υπάρχει περίπτωση να φάω ξύλο? Κινδυνεύει η ακυρεότητα? Όχι. Ξύλο, όχι, να σε διώξουμε. Να σε διώξουμε. Να σας έρθουμε στα πλακόστρωτα του μοναστηριακού. Κανονικά πρέπει να το κάνουμε. Παιδιά, έχει βγει σεφ στο Παρίσι. Ήθελα να πω ότι έχω πάει Παρίσι και έχω φάει. Έχει βγει σεφ στο Παρίσι και μου έχει πει τα McDonald's είναι απέναντι. Το έκανε. Έξαλλος. Γιατί το γύρισα και δεύτερη φορά. Δεν μου το έπαιρνε την πρώτη. Μου το ζητάω καλοψημένο. Μου το ξαναφέρνει και έτρεχε και το κυνήγα να το πιάσω. Του λέω άλλο λίγο ψήσιμο να κινητοποιηθεί το ζώο. Και βγαίνει έξω και λέει: ποιος είναι? Ήταν έξαλλος ο Γάλλος. Είναι και αυτή λίγο στα νεύρα. Και μου δείχνει, μου λέει: τα McDonald's είναι απέναντι. Προσβολή. Ως ένα σημείο, ναι. Αλλά από την άλλη, ο λόγος που έχω στο εστιατόριο ή στο κομμωτήριο είναι για να περάσουν καλά και να ακούσουμε και λίγο και τις δικές τους ανάγκες. Αυτό, να ακούσουμε τις δικές τους ανάγκες. Εγώ δεν πολύ στραβώνω με αυτό, δεν με πολύ χαλάει. Ναι, άμα θέλει ο άλλος. Προφανώς κάτι έχει στο μυαλό του, κάτι. Κι όμως αυτό που λέει, ότι δεν τον χαλάει αυτό που λέει ο πελάτης, αλλά σίγουρα θα το δημιουργήσει με τη δική του προοπτική, με τη δική του αισθητική, με τον δικό του τρόπο. Ακριβώς. Ναι. Άρα και το δικό μου γούστο κάπως θα το κάνει. Ναι, λέει το δικό σου γούστο θα το φέρω εγώ στα μέτρα μου, ο Πέτρος στα μέτρα του, για να σου παρουσιάσει τη δουλειά του μέσα από το δικό μας πρίσμα, αλλά έτσι όπως θα ήθελα να το ζήσεις εσύ. Και έρχεται πάλι η επικοινωνία εδώ. Δηλαδή, άμα διαφωνείς με αυτό, θα το επικοινωνείς και βλέπεις το αν είναι ανοιχτός να δοκιμάσει κάτι, απλά είναι αυτό που θέλει. Δηλαδή, όταν ο άλλος σου λέει ότι εγώ το θέλω καλοψημένο γιατί αυτό θέλω, δεν μπορεί να το χαλάσει όλη τη γαστρονομική βραδιά με τη γυναίκα του, με την κόρη του, με τον φίλο του. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Πέτρο, εσύ ποια γαστρονομική σχολή υπηρετείς? Νομίζω ότι γαλλική. Αλλά ωστόσο το εστιατόριο είναι ελληνική δημιουργική κουζίνα, έτσι το έχω μαθήσει εγώ να ξέρεις. Όχι, ελληνική δημιουργική κουζίνα είναι βιολογικά υλικά, τοπικά υλικά, δικά μας υλικά όπως φαίνονται. Πιο δικά σας δεν γίνεται. Δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Ελληνική. Ναι, προάγουμε την ελληνικότητα. Είναι λάξερ με κάποια προϊόντα του εξωτερικού, κάποιο χαβιάρι, κάποιο ιαπωνέζικο μοσχάρι, αλλά μέχρι εκεί. Εσύ τι κάνεις εδώ, σου λέει μια κυρία ότι θέλω ευθεία. Μα δεν ταιριάζει. Μα αυτό θέλω.
Όταν μια κυρία με ρωτάει και μάλλον όχι με ρωτάει, μου λέει ότι θέλω αυτό, στο οποίο είναι ενάντια στις δικές μου πεποιθήσεις, φοράω τα ρούχα του Πέτρου, γίνομαι αυστηρός σεφ και εντάξει, η αλήθεια είναι ότι κάνω αυτό που κάνεις και εσύ, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, θα προσπαθήσω με τον δικό μου τρόπο να τους δώσω να καταλάβει ότι υπάρχει και μια άλλη οπτική του πράγματος και άκουσέ με, ξέρω πού θα σε πάω. Δεν θα αλλάξει πολύ από αυτό το οποίο περιμένεις και πιστεύεις, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι η επιμονή αυτή του κόσμου βασίζεται σε φόβο. Σωστά. Στο φόβο του να δοκιμάσουν κάτι όχι εξωπραγματικά διαφορετικό, απλά κάτι διαφορετικό. Γιατί μένουν στη σταθερότητα ότι αυτό μέχρι εδώ είμαι καλά και όλα τα υπόλοιπα είναι έξω από εμένα, αλλά ποτέ δεν είναι έξω από αυτόν. Ή δεν έχουν εμπιστευτεί το κατάλληλο άνθρωπο, κυρίως και μετά επαγγελματία, για να υπάρξει αλληλεπίδραση, επικοινωνία. Ακριβώς. Πάντως είναι κρίμα να πηγαίνει σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει περγαμηνές και για να έχει περγαμηνές υπάρχει κάποιος λόγος και να μην τον εμπιστεύεσαι 100%. Ναι. Εντάξει, εκεί μπαίνει λίγο και το εγωιστικό κομμάτι. Ό,τι τέχνη και να εξυπηρετεί εντός εισαγωγικών. Δηλαδή, μπορεί να είναι της κουζίνας, των μαλλιών, της φωτογραφίας. Πας σε αυτόν γιατί για να στο λέει κάτι ξέρει από σένα που ασχολείσαι με κάτι άλλο. Απλά θέλει μια ωραία επικοινωνία εκεί. Δηλαδή το να πεις ότι εγώ έτσι το σερβίρω δεν είναι μια ωραία επικοινωνία. Δεν συμφωνώ με αυτόν τον τρόπο. Συμφωνώ και αυτό κάνω, επιλέγω να κάνω τον τρόπο της επικοινωνίας της ότι άκουσέ με, αν δεν σ' αρέσει θα στο αλλάξω, θα το κάνω εγώ έτσι όπως θες. Ναι. Αλλά θα ήθελα να το δοκιμάσεις. Στο προτείνω. Ναι. Να πάμε ή μπορεί να βγάλεις ένα μικρό πιάτο στο τέλος και να του πεις είναι αυτό. Ναι, να πας με μια πρόταση, αλλά ευγενικά, όχι με το arrogant, τον κοφτό τρόπο ότι. Άλλη μέρα αυτό. Γιατί με απασχολεί το θέμα, συγγνώμη. Ναι, συνεχίστε. Αλλά είναι και θέμα παιδείας. Εσύ τι έχεις καταλάβει τόσα χρόνια σε αυτή τη δουλειά? Είναι και θέμα παιδείας αυτόν στον κάθε άνθρωπο το τι τρώει, το πώς ξέρει να τρώει. Εντάξει, ξεκάθαρα είναι και θέμα παιδείας, το πώς έχεις μεγαλώσει, με τι γονείς έχεις μεγαλώσει. Και αυτό δεν το πάω στο ρατσιστικό το κομμάτι, το πάω στο κομμάτι τι οικονομική δυνατότητα είχες. Δεν νομίζω ότι πολλοί άνθρωποι είχαν τη δυνατότητα να τρώνε φιλέ μινιόν στα 10 τους. Ούτε εγώ μεγάλωσα έτσι. Η παιδεία ήρθε μέσα από το επάγγελμα, μέσα από τη διαδικασία του να μιλάω με ανθρώπους του χώρου, να εξερευνώ πράγματα με ανθρώπους του χώρου, να ακούω τους δασκάλους μου, να ακούω τη γαστρονομία γύρω μου. Αν σταματήσεις τη διαδικασία αυτή της εξέλιξης, απλά θα δεις το πεθαμένο μοσχαράκι της μαμάς που το έχει βράσει 4 ώρες. Το παίρνει μετανόστιμο, αλλά γαστρονομικά δεν είναι αυτό που πρέπει να προσφέρουμε. Ξανά είχα πάει σε έναν top chef στο Λονδίνο, 2 αστέρια Μισελέν, και επειδή είναι ανοιχτή η κουζίνα, οπότε κάθεσαι στον πάγκο στη σειρά και σερβίρει και... Ναι, κάνω πιο δρόσο. Του είπα ότι είμαι σεφ και τα λοιπά, οπότε έκανε την έξτρα κίνηση που λέγαμε πριν και έκοψε ένα κομμάτι ομό ψάρι και μου έκανε φάτο, το οποίο για 5 δευτερόλεπτα μέσα μου πάλευα τώρα να το φάω, να μην το φάω και αναγκάστηκα να το φάω και και τελικά μ' άρεσε. Ναι. Αλλά δυσκολεύτηκα πολύ στο να δω. Δεν είναι φανταστικό ότι αυτή είναι η αλήθεια? Αυτή είναι η αλήθεια, ναι. Ναι. Παγμό ψάρι. Γιατί? Δηλαδή, ο κόσμος, ο πλανήτης μας γενικότερα, η ζωή μας όλη χαρακτηρίστηκε από την εποχή της φωτιάς. Όταν ο άνθρωπος ανακάλυψε τη φωτιά. Για ποιο λόγο αυτή η αιμονία να τα τρώμε, μαμά? Ναι. Όχι. Δεν ψήνομαι πολύ συχνά. Σε ρωτήσω κάτι, Διονύση. Έλα. Τι γίνεται? Γεια. Όταν βλέπεις έναν άνθρωπο σαν τον Πέτρο. Ναι. Και γνωρίζεις ότι αυτός ο άνθρωπος έχει ένα αστέρι Μισελέν, γιατί είναι βραβευμένος και ότι έχει κάνει παπάδες στη δουλειά του. Δεν σε πιάνει έτσι μια απορία να τα μάθεις όλα? Πώς δουλεύει, τι κάνει, τι γίνεται μέσα σε αυτή την κουζίνα? Εγώ θεωρώ αυτούς τους ανθρώπους, τώρα έτσι σαν τον Πέτρο, αυτό που είπα στην αρχή, δηλαδή ότι έχουν μια στρατιωτική πειθαρχία για να καταφέρουν αυτό το τόσο δύσκολο. Γιατί
φαντάζομαι και ανταγωνισμός υπάρχει. Υπάρχει μια τρέλα με την κουζίνα. Φυσικά. Σε όλο τον κόσμο. Και ναι, εντάξει. Οπότε για να μπορείς να ξεχωρίσεις μέσα από τόσο ανταγωνισμό, κάτι έχεις κάνει πέραν του φυσιολογικού. Άρα τον αντιμετωπίζω σαν σούπερ ήρωα. Τον βλέπω σαν τον Batman. Ο Batman φορούσε μαύρο, 5 φορές. Γυρνώντας πίσω στην κουβέντα σε αυτό που είπε για την πρώτη ύλη. Ας πούμε, ο Διονύσης ρώτησε για. Έχεις ντομάτα που έχει γεύση ντομάτας. Κανονικά, το οποίο πλέον είναι σπάνιο. Και λέω, ρε παιδί μου, πόσο luxury είναι το να έχεις την απόλυτη πρώτη ύλη. Το οποίο όμως, ξέρεις, για το ηλικιακό φάσμα το οποίο ανήκουμε εμείς, είναι κάτι το οποίο το γνωρίσαμε ως παιδιά. Τώρα είπες δύο πολύ συγκεκριμένες φράσεις, οι οποίες είναι το luxury. Το ένα είναι το genuine, δηλαδή το αυθεντικό. Η αυθεντική ντομάτα είναι αυτή που τρώγαμε με τον παππού μας και τους γονείς μας πριν 30 χρόνια. Πριν 30 χρόνια, ρε Πέτρο, εγώ ήμουν αγέννητος. Πάλι λίγο παραπάνω. Μην αποκαλύψουμε και άλλα πράγματα. Θα έχεις δει ντοκιμαντέρ. Ναι, έχω δει ντοκιμαντέρ, είναι αλήθεια, ναι. Θα σου αποκαλύψω και κάτι. Εμένα η μεγαλύτερη μου ανάμνηση είναι μια ερώτηση που μου την κάνουν πολύ καλεσμένοι μου, σίγουρο. Είναι ποια είναι η μεγαλύτερη σου ανάμνηση σε φαγητό. Τι μνήμη έχεις εδώ. Κάποιο παστίτσιο, κάποιο μπαγκλαβά, κάποιο. Δεν είναι τίποτα με αυτά. Η μεγαλύτερη μνήμη που έχω είναι στο χωράφι του παππού να κόβουμε ντομάτα εκείνη τη στιγμή, να έχουμε πάρει από τη γιαγιά ένα ψωμί ζυμωμένο στο χέρι που το έχει κάνει 5 ώρα το πρωί στο ξυλόφουρνο και το τυρί που έχει κάνει ο παππούς, το οποίο έχει πάρα πολύ αλάτι. Για τη συντήρηση. Ακριβώς. Γιατί εκείνα τα χρόνια έφευγε το ρεύμα 1 μέρα, 2 μέρες, 5 ώρες κλπ. Άρα αυτή η ανάμνηση του κόβω από το κλαδί την ντομάτα. Άρα μυρίζω το γρασίδι, αυτό το πράσινο της ντομάτας, στη μυρωδιά της ντομάτας. Την ξεπλένω σε ένα βαρέλι που είχε ο παππούς που μάζευε το νερό για να ποτίζει τις ντομάτες με το χέρι, ούτε λάστιχο ούτε τίποτα. Και τρώγοντας τα ζουμιά της και στάζοντας το φράγμα πάνω σου με το τυρί το πολύ αλμυρό και το ψωμί της γιαγιάς πάνω στα χώματα ξεπόλυτος και από πάνω στα φύλλα και αμπέλια κτλ. Το οποίο αυτή είναι πραγματική ιστορία. Δεν υπερβάλλω για χάρη του ρούτς. Είναι η μνήμη που έχω. Δεν ξεπερνάει τίποτα άλλο αυτή τη μνήμη. Και σε μένα αυτό που μου το περιέγραψες είναι η απόλυτη γαστρονομική εμπειρία. Είναι luxury. Είναι luxury. Αυτό είναι αυθεντικό. Το luxury είναι το αυθεντικό. Ναι, πολύ σωστά. Φανταστικό. Μα όλες οι αισθήσεις πρέπει να δουλέψουν για να ευχαριστηθείς. Εγώ είμαι πολύ οπτικός τύπος στο φαγητό. Αν κάτι δεν μ' αρέσει οπτικά, μου χαλάει και τη γεύση. Σωστά. Πολλές φορές, ρε παιδί μου, μπερδεύουμε το luxury με το περίπλοκο. Ενώ το luxury είναι το πιο απλό. Κάτι απλό μπορεί να είναι luxury. Less is more. Ναι, less is more. Και επίσης αυτοί οι οργανισμοί, οι Michelin και όλοι αυτοί που μας κρίνουν, ένα στοιχείο της κρίσης τους είναι το πόσο αφαιρετικός είσαι. Όχι το πόσο περίπλοκος είσαι. Όχι το πόσο περίπλοκα μαγειρεύεις. Το πόσο πιο απλά μαγειρεύεις, το οποίο σημαίνει ότι έχεις πολλή αυτοπεποίθηση και σημαίνει ότι πατάς γερά και ξέρεις το ποιος είσαι. Άρα σου λέει αυτός για να μαγειρεύει με 3 υλικά, σκέψου τι μπορεί να κάνει με 12 υλικά. Φανταστικό αυτό. Υπάρχει άλλος τίτλος εκτός από το Αστέρι Μισλέν? Υπάρχουν κανένα 2 τίτλοι ακόμα, αλλά αυτός είναι ο μεγαλύτερος. Είναι ο πιο έμπιστος, είναι 100 χρόνια μεγάλος οργανισμός και αυτό που τον κάνει τόσο που τον κυνηγάς με μανία, δηλαδή τόσο σημαντικό είναι το ότι δεν γνωρίζει κανένας πώς λειτουργεί αυτός ο οργανισμός. Είναι τόσο μυστικιστικό, τόσο κρυφό όλο αυτό, το οποίο σε κάνει να το κυνηγάς κι άλλο, θες να μάθεις κι άλλα. Οπότε αυτό είναι το ωραίο σε αυτόν τον οργανισμό. Λοιπόν, θα πάμε σε άλλη ερώτηση, σε άλλη κουβέντα τώρα. Εγώ πολλές φορές με την ομάδα, όταν συζητάμε και βλέπουμε περιοδικά, βιβλία, ταινίες και συζητάμε για τα πράγματα που μας εμπνέουν,
τις περισσότερες φορές δεν έχει να κάνει με μαλλιά. Δηλαδή, δεν είναι ότι θα δούμε ένα περιοδικό που λέγεται «Τρίχες για όλους» και θα ενθουσιαστούμε από κάτι. Θα δούμε μια παλιά ταινία, μια παλιά φωτογραφία που δείχνει ένα κοριτσάκι μικρό με κάτι πάναπλα μαλλιά, αλλά αυτό μας δίνει εμάς ένα στυλ να δουλέψουμε. Ναι. Και σου δίνω αυτή την πάσα, γιατί εγώ την ξέρω την ιστορία, αλλά πρέπει να την πει στον κόσμο, για το περιβόητο γλυκό σου με το σκάκι σου. Με το σκάκι. Πώς δημιουργήθηκε λοιπόν το σκάκι, Πέτρο? Σ' αρέσει το σκάκι. Σ' αρέσει η ιστορία πιο πολύ. Λοιπόν, το σκάκι. Το σκάκι είναι ένα πολύ ιδιαίτερο γλυκό για μένα, όπως ξέρεις. Ήταν ένα απόγευμα, παίζαμε με το γιο μου στο σπίτι, παίζαμε σκάκι. Και την ώρα που παίζαμε, μου λέει θα φάω το βασιλιά. Για πλάκα. 4 χρονών, 5. Και μου κάνει την κίνηση. Την ώρα που κάνει την κίνηση, εδώ έρχεται και ένα άλλο ερώτημα δικό σου, το πώς σκέφτεσαι αυτά τα πράγματα. Και σου λέω δεν ξέρω, δεν μπορώ να ορίσω το πώς βρίσκω μια νέα συνταγή, πώς μου έρχεται να γίνω κάτω, πώς γίνεται η σύλληψη μιας ιδέας. Γίνεται ακαριέα, γίνεται ένα flash ξαφνικά. Οπότε αυτή η κίνηση του μικρού και το αστείο ότι θα το φάω, απλά μου έκανε κάτι στον εγκέφαλο. Και του λέω τι είπες, και μου λέει θα φάω το βασιλιά μου, λέει, σαν σοκολάτα. Και γέλαγε, χάχα. Του λέω περίμενε. Και σάστησα για 10-20 δευτερόλεπτα και του λέω θα το κάνω γλυκό αυτό που είπες. Και ξεκίνησα την έρευνα, φτιάξαμε τα καλούπια από το πιόνι που παίζαμε εκείνη την ημέρα και έτσι ήρθε το γλυκό με το σκάκι. Σε κάθε κόσμο και παίζει σκάκι, μας στο τραπέζι. Ναι. Οπότε είναι κανονικό σκάκι, ρε παιδιά. Ναι, είναι κανονικό σκάκι, είναι φτιαγμένο από ξύλο ελιάς. Άρα είναι στο χέρι φτιαγμένο, δεν πήραμε κάτι το οποίο να είναι έτοιμο, άρα να συμβολίζει την τέχνη και το ξύλο της ελιάς, ελληνικότητα δηλαδή. Είναι κανονικά πιόνια επαγγελματικά από πάνω, αλλά μερικά από αυτά είναι φτιαγμένα από σοκολάτα, είναι ψεύτικα. Οπότε εσύ πρέπει να ανακαλύψεις ποιο είναι το ψεύτικο. Αν κάνεις λάθος, είσαι χωρίς ένα δόντι. Και τους βάζουμε να υπογράψουν ότι δεν πληρώνουν το δόντι. Ναι. Και μοιάζουν, φαντάζομαι κιόλας. Ναι, είναι πανομοιότυπα. Δυσκολεύεσαι λίγο. Αυτό είναι το. Άρα υπάρχει και το παιχνίδι της αναζήτησης. Ακριβώς. Γίνεται και παιχνίδι δηλαδή. Ναι. Αλλά όλο το story είναι τη σύλληψη ιδέας, είναι ο μικρός. Ένα παιδί 4 χρόνων σου έδωσε μια ιδέα για ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα πιάτα σου. Σωστά. Ωραία. Ένα απόγευμα στο σπίτι. Ένα απόγευμα στο σπίτι. Θα αρχίσω να σου στέλνω μηνύματα. Και κάποια στιγμή θα σου έρθει μια ιδέα και θα πεις αυτό το πιάτο ήταν η ιδέα του Βασίλη. Θα κάνουμε ένα ψαλί. Αυτό. Ψαλίδια, τρίχες, δεν ξέρω. Αλήθεια, έχει βρεθεί ποτέ τρίχα σε πιάτο σου? Ναι, βέβαια. Α, βέβαια κιόλας. Ναι, είναι πολύ άβολο. Εντάξει. Δεν θέλω να σου πω ψέματα. Άβολο. Δεν θα το κάνουμε. Είναι πάρα πολύ άβολο. Δεν κάναμε και κανένα έγκλημα. Λάθη σημαίνουν. Είναι κάποιοι άνθρωποι που εργάζονται σε ένα χώρο, 20-30 περίπου. Άρα ένα πιάτο περνάει από πολλά χέρια για σερβεριστή. Μπορεί να γίνει. Κάπου στη διαδικασία μπορεί να εξάρτησει. Πολύ άβολο, πολύ δύσκολη στιγμή. Με τσαντίζει και τώρα που το σκέφτομαι. Όχι, εντάξει, είναι ερώτημα καλά. Αλλά νομίζω ότι είναι ανθρώπινο. Δεν ξέρω. Και στις μαμάδες μας δεν συμβαίνει αυτό. Α, είπες πολύ μεγάλη κουβέντα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Εγώ το έχω σαν μνήμη από τη μαμά μου. Εγώ συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Δεν. Ξέρεις, είναι άβολο, είναι λάθος. Πολύ. Αλλά δεν πάβει να είναι ανθρώπινο. Ποια χώρα έχει, κατά τη γνώμη σου, την καλύτερη παραδοσιακή κουζίνα? Παραδοσιακή κουζίνα. Αυτές οι ερωτήσεις γενικά δεν μ' αρέσουν. Θα σου πω γιατί. Το τζάτζες. Όχι, αυτό βλέπω. Εντάξει, να σου πω τι ομάδα είσαι. Αλλά δεν θέλω να το πάω. Δεν μου αρέσει ο καλύτερος σεφ, η καλύτερη κουζίνα, το καλύτερο υλικό. Δεν είναι ο καθένας. Το γούστο σου. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει η Ιταλική. Ναι. Που έχει λίγα. Εγώ είμαι εξερευνητικός τύπος. Δεν ξέρω. Και Νεπάλ να πάμε και Τόκιο να πάμε και Ρίο ντε Τζανέιρο να πάμε θα μ' αρέσουν. Μ' αρέσει να εξερευνώ και να δοκιμάζω πράγματα. Τώρα, μεγαλώνοντας στη Μεσόγειο και σε κτήματα και σε λοιπά, προφανώς μου αρέσει η μεσογειακή κουζίνα περισσότερο. Είναι κάτι πολύ κοντά σε μένα. Το κάνω και επαγγελματικά.
Και επίσης μου αρέσουν το πρωτογενές υλικό να μην το πειράζεις. Αυτό είναι κάτι που με χαρακτηρίζει στα πιάτα μου και στην κουζίνα μου, ότι δεν πειράζουν πολύ τα βιολογικά υλικά. Εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σε όλες τις δουλειές που έχουν να διαχειριστούν τη φύση, όπως είναι και η δική μου. Γι' αυτό και εγώ το παίζω πολύ έξυπνο στους πελάτες και έχω κλέψει μία φράση ενός πολύ διάσημου συναδέλφου, ενός πολύ διάσημου σεφ, που λέει ότι η φύση είναι ο πραγματικός καλλιτέχνης, εμείς απλά τη διαχειριζόμαστε. Μεγάλο μότο και δικό μου. Ναι. Η φύση είναι ο καλλιτέχνης. Το παίζω πολύ έξυπνος εγώ, να ξέρεις, με αυτή την κουβέντα. Την έχω κλέψει και τη λέω συχνά. Τι είναι όλα αυτά, παιδί μου, που φέρνουν όλοι? Ρομποτάκια. Είναι το λεγόμενο mise en place αυτό που κάνουν τώρα. Mise en place. Είδες που ξέρω. Μπορεί να ξέρω από αυτά, αλλά σε φαγητό. Εντάξει, και εγώ μαγειρεύω καλά, πιστεύω. Ποια είναι η σπεσιαλιτέ σου? Πώς? Η σπεσιαλιτέ σου ποια είναι? Η σπεσιαλιτέ μου. Φτιάχνω φανταστικά τόστ. Όχι, η αλήθεια είναι ότι μαγειρεύω κι εγώ. Ναι, ποια σπεσιαλιτέ δεν ξέρω. Τα παιδιά μου έχουν πει ότι τους αρέσει πάρα πολύ ένα πιάτο που τους φτιάχνω, που είναι μύδια με τσορίθο. Μύδια με τσορίθο, πάρα πολύ. Ισπανική συνταγή, την οποία την είχα συναντήσει σε ένα εστιατόριο στην Αντίπαρο. Πριν από πάρα πολλά χρόνια. Και μου είχε μείνει και την έψαξα και τη βρήκα σε ένα βιβλίο του Άντωνι Μπουντέιν. Ναι. Πώς νιώθεις όταν σου λένε τα παιδιά σου ότι είναι υπέροχο αυτό που μαγειρεύεις? Εντάξει, νομίζω είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Εγώ το παραδέχομαι, μαγειρεύω για τα παιδιά μου. Και ξέρεις, όταν μαγειρεύω εγώ, υπάρχει κλασική διαμάχη ποιος μαγειρεύει καλύτερα. Εντάξει, τα παιδιά αμέσως αισθάνονται άβολα και λένε εντάξει, εσύ τα φτιάχνεις κάποια καλά, η μαμά τα φτιάχνει κάποια άλλα καλά, αλλά εντάξει, εγώ είμαι βαθιά πεπισμένος ότι είναι πολύ καλύτερος. Εγώ σου είπα την παιδική μνήμη με τον παππού. Εσένα ποια είναι? Η παιδική μου μνήμη. Όσον αφορά το φαγητό, πάντα. Όσον αφορά το φαγητό. Εγώ έχω την τύχη, Πέτρο μου, και στο έχω ξαναπεί, το ξέρεις. Γαστρονομικά, επειδή εγώ τους παππούδες από την πλευρά του πατέρα μου δεν τους γνώρισα, αλλά ήμουν πολύ τυχερός γιατί η γιαγιά μου από την πλευρά της μητέρας μου ήταν η καταγωγή της από τη Μικρά Ασία, από την Ατάλεια της Μικράς Ασίας. Επομένως, καταλαβαίνεις ότι οι γεύσεις που έχω συναντήσει εγώ είναι κάτι το οποίο με έχουν μάθει να τρώω, η αλήθεια είναι. Και ίσως έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στη γαστρονομική μου αναζήτηση όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Γιατί όπως το ξέρεις πάρα πολύ καλά, έχω πάει παντού και κυνηγάω γαστρονομικές εμπειρίες σε όλο τον κόσμο, όποια έχω πάει. Ναι. Και δεν αναφέρομαι μόνο σε εστιατόρια επίπεδου σαν το δικό σου, αναφέρομαι μέχρι και στις πιο απλές street food εμπειρίες που μπορείς να ζήσεις στο Τόκιο της Ιαπωνίας, ναι, σε διάφορα μέρη όπου δεν έχω πάει. Στην Κωνσταντινούπολη, σε μέρη που δεν θα έμπαινε άνθρωπος να φάει, εγώ έχω μπει. Και ο Θεός βοηθός. Ναι, πραγματικά. Είναι μέρος του ταξιδιού, έτσι. Μα δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Για να γνωρίσεις, πιστεύω, ένα πολιτισμό, πρέπει να φας το φαγητό του. Ναι. Είναι σημαντικό κομμάτι. Είναι πολύ σημαντικό. Καταλαβαίνεις πάρα πολλά. Ναι. Έχουμε πολλά κοινά, όπως καταλαβαίνεις. Αυτό βλέπω. Έχουμε πολλά κοινά. Το πιο βασικό κομμάτι που μας συνδέει, ξέρεις ποιο είναι, Διονύσου? Το Παναθηναϊκός. Ναι, έχουμε τέτοια προβλήματα. Αυτό δεν θέλουμε να κοπήσει, παρακαλώ. Θέλω στο μοντάζ. Θέλω να το δείξουμε στον κόσμο. Το πραγματικό μας αυτό. Θέλω να το δείξουμε στον κόσμο, γιατί κάθε 3 και λίγο στέλνουμε ένας μηνύματα στον άλλον για το τι κάνουν οι ομάδες μας. Νομίζω υπάρχει αυτές. Εγώ δεν ασχολούμαι, δεν ξέρω τι ομάδα είμαι. Αλλά νομίζω ακούω από τους Παναθηναϊκούς ότι αυτόν τον καιρό δεν πολύ μιλάτε γι' αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτή η περίοδος είναι λίγο δύσκολη για εμάς, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω ότι τώρα στέλνουμε περισσότερα μηνύματα από την περίοδο. Ναι, όταν πάμε καλά δεν στέλνουμε μηνύματα. Στα δύσκολα. Τώρα στα δύσκολα φαίνεται. Έχει ενταθεί η επικοινωνία. Αυτό. Πάτε καλά. Λοιπόν, Βασίλη μου, παρακαλώ. Εμένα το μαγειρικό μου όραμα, ας πούμε, και αυτό που προσπαθώ να κάνω και αυτόν τον τρόπο που θέλω να δουλεύω, είναι μια οργανική πρώτη ύλη, βιολογικά όμορφα υλικά, ελληνικά, παρουσιασμένα με έναν πολύ όμορφο τρόπο, έναν luxury τρόπο. Εσένα η δική σου φιλοσοφία ποια είναι πάνω στα μαλλιά? Ποια είναι η δική μου φιλοσοφία? Θα παραφράσω αυτό που είπες
και θα πω ότι αυτό που θες να παρουσιάσεις εσύ είναι ο δικός σου τρόπος. Σωστά. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, Ναι. τα πιάτα που παρουσιάζεις, σε μια πολύ απλή μετάφραση γράφουν Πέτρος πάνω. Γράφουν Πέτρος Δήμας. Ακριβώς το ίδιο, το ίδιο challenge έχω εγώ μόνιμα στα μαλλιά. Θέλω αυτό που παρουσιάζω να είναι αυτό το οποίο θα χαρακτηρίζει τη δουλειά μου. Δηλαδή να λένε ότι αυτά είναι μαλλιά του Βασίλη. Okay. Σου έχω πει ότι μου έχει τύχει αυτό με τον μεγαλύτερο μέντορά μου, που ήταν ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου ήταν κάποτε σε μια μεγάλη εκδήλωση και επειδή ήταν ένας άνθρωπος που μίλαγε πολύ ευθέως στον κόσμο, πήγε σε μια κυρία ευθέως και της είπε: αυτά τα μαλλιά είναι μαλλιά του γιού μου. Πού κουρεύεστε? Και όντως ήταν πελάτησά μου. Είναι αληθινή ιστορία αυτή. Απίστευτο. Έχει συμβεί. Πάρα πολύ. Και η πελάτη αυτή ήρθε μετά από μερικές μέρες στο μαγαζί και μου είπε ότι ήρθε ένας κύριος και με τρόμαξε. Της λέω: το κάνει αυτό. Ο μπαμπάς το κάνει αυτό. Έτσι ήταν ο πατέρας μου, τρόμαζε τον κόσμο. Αλλά ήταν ένας φανταστικός τύπος. Και φανταστικός στη δουλειά του. Άρα πέρα από τους σεφ και οι κομμωτές κάνουν bullying. Ναι. Το αντιλαμβάνομαι εγώ. Είναι ξεκάθαρο ότι το να παρουσιάσουμε το δικό μας πρίσμα. Αυτό είναι. Ο δικός μας τρόπος. Ότι εγώ φτιάχνω αυτά τα μαλλιά. Σας αρέσει ή έχει καλός? Αντίστοιχα, η πρώτη ύλη τι ρόλο παίζει για σένα? Εδώ είναι ξεκάθαρο ότι η πρώτη ύλη για εμάς, που είναι τα μαλλιά, αυτούσια. Το τι μας δίνει η φύση τους είναι το α και το ω. Αν προσπαθήσουμε να αλλοιώσουμε τη φύση των μαλλιών, το αποτέλεσμα δεν θα γίνει ποτέ σωστό. Ποτέ. Πολύ όμορφο. Μπορεί να δώσουμε μια διαφορετική εικόνα, διαφορετική νότα, αλλά αυτό που παίρνει το πελατολόγιο στο σπίτι του είναι αυτούσια η πρώτη ύλη. Και η πρώτη ύλη τι είναι? Τα μαλλιά του να τα βρίσκει στην καθημερινότητα, στον τρόπο που ζουνε, στον τρόπο που τα διαχειρίζονται κάθε μέρα. Αυτό είναι, ξεκάθαρο. Διονύση. Και εμένα η μάνα μου πιστεύει ότι είμαι ο καλύτερος φωτογράφος και πιο όμορφος. Τρομερή ατάκα. Αλλά δεν το κάνω θέμα. Μάνα μου είναι. Μας γύρωσε. Καταλαβαίνετε. Το πιο σημαντικό είναι ότι περάσαμε ωραία. Τώρα βίντεο θα βγει, ποιος ξέρει. Και τι μας νοιάζει. Σώπα καμένε. Σώπα καμένε. Πέτρο, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειλικρινά. Ξέρεις γιατί είσαι η πρώτη μας συζήτηση στο Root Catch Up και είσαι το γούρι μου. Και είναι και η συζήτηση που θα θυμάται για πάντα, γιατί είσαι ο πρώτος του. Γεια σας. Πέτρο, ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Το χτύπησα. Όλα καλά.